Τρέχα. Τι κάνεις ρε Πουστράκη σήμερα, σε γαμίσανε πάλι αράπηδες? Άντε γάμισου ρε μαλακά. Λοιπόν, άκουσε να δεις, ο χαμένος θα κάτσει να τον εγαμίσουνε. Ρε, πιστεύεις ότι θα χάσουμε? Αυτά πόση στρατό έχουμε εμείς και πόσα έχετε εσείς. Θα σας πηδήξουμε. Άντε και γαμίσου. Θα το σκίσω το πούστη. Πιστεύεις ότι τον έχεις? Πώς να τον κερδίσεις? Στηρίξω επάνω μου. Θα το σκίσω το τσεκολιάρι. Άκουσε μαλακισμένο να δεις. Άμα χάσεις θα σε επιδείξει όλος ο λόγος. Το πιάσες? Σάλτα. Στο πούτσο μου το να χάσει. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Έλα να σε γαμίσω. Γιατί δεν έρχεσαι ρε? Δεν παλεύω εγώ ρε με παιδάκια σαν και σένα. Είναι πρώτα άντρας και μετά τα βάζουμε. Άντε στη μαμάκα σου. Σας γαμίσω τη μάνα και τον δύο.